Καμία άλλη πνευματική κατάκτηση του ανθρώπινου γένους δεν μπορεί να συγκριθεί με τη γλώσσα. Το σταθερά δηλαδή οργανωμένο σύστημα συμβόλων με το οποίο συλλαμβάνουμε, συνειδητοποιούμε και εκφράζουμε τις σκέψεις, τις επιθυμίες και τα συναισθήματά μας. Η κοινωνική συμβίωση, καθώς και η εσωτερική ζωή, το ανθρώπινο γενικά σύμπαν, θα ήταν αδύνατον να υπάρξει και να αναπτυχθεί χωρίς το συγκεκριμένο όργανο που επέτρεψε να γεννηθεί ο λόγος, ο προφορικός και ο γραπτός, ο εξωτερικευμένος και ο ενδιάθετος. Είναι πραγματικά περίεργο όσο και αξιοθαύμαστο αυτό που επιτυγχάνεται με τη γλώσσα. Προκειμένου ο οποιοσδήποτε στοχασμός ή οποιαδήποτε έφεση ή το οποιοδήποτε συναίσθημα να εμπεδοθεί, να διευκρινιστεί ή και να υπάρξει, πρέπει να σαρκωθεί φραστικά, να συμβολιστεί δηλαδή με ένα γλωσσικό τύπο. Σκεπτόμαστε με λέξεις, αισθανόμαστε με λέξεις. Αδιάφορο για εμάς, εάν είμαστε ή όχι, σε θέση να περιγράψουμε με ακρίβεια και με πληρότητα βιώματα και καταστάσεις. Εξάλλου, αυτό προϋποθέτει μια ειδική δεξιότητα καταξιωμένη με την άσκηση. Τη δεξιότητα του λέγειν. Δεν μοιάζει όμως να είναι τόσο διάφορη μια τέτοια είδους δεξιότητα όταν βρίσκεται στα χέρια δημαγωγών, δημοκόπων και χειραγωγών. Για ποιο λόγο? Γιατί χάρη σε αυτήν κινητοποιούν τις νοητικές και συγκινησιακές δυνάμεις που φωλιάζουν στον εσωτερικό μας κόσμο. Γιατί χάρη σε αυτήν μπορούν να καρφώνουν στη σκέψη και στα αισθήματά μας λέξεις που κραδάζουν. Φυσικά, κανείς μπορεί να αντιπαραθέσει πως μπορούμε να ξεφύγουμε από την επίδραση των λέξεων αρκεί να αντιδράσουμε θεληματικά στην υποβολή που ασκούν. Όμως, πόσο αμετάβλητος μπορεί να παραμείνει ο κόσμος μας απέναντι στη δύναμη που ασκεί η γλώσσα? Άραγε, πώς δύναται η γλώσσα να διαπλάθεται και με τη σειρά της να διαπλάθει την πραγματικότητα του κόσμου μας? Γεια σας, είμαι ο Σταύρος Κουτσοχέρας και είστε συντονισμένοι στη συχνότητα του Time for Europe. Θεματική ενότητα του σημερινού επεισοδίου: το γλωσσικό ρεπερτόριο των διεθνολογικών κρίσεων. Σε ένα κόσμο αλλεπάλληλων κρίσεων, η γλώσσα αναδεικνύεται ως ο κύριος πρωταγωνιστής. Μπορεί να περιγράφει πραγματικότητες, αλλά και να απεικονίζει καταστάσεις, να τις κατασκευάζει, να τις γκρεμίζει και να τις αναδομεί. Η γλώσσα έχει τη δύναμη να χειραγωγήσει, αλλά και να χειραγωγηθεί. Ποια είναι η λειτουργία της γλώσσας σε καιρούς κρίσης? Ποια είναι τα κοινά μοτίβα που παρατηρούνται και αναλύονται σε περιόδους διεθνοπολιτικών κρίσεων? Ποιο είναι το γλωσσικό ρεπερτόριο των συγκεκριμένων κρίσεων? Μαζί μας βρίσκεται η Νικολέτα Τσιτσανούδη Μαλίδη, τακτική καθηγήτρια γλωσσολογίας και ελληνικής γλώσσας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, συνεργάτηδα του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ και ιδρύτρια και διευθύντρια του Διεθνούς Θερινού Πανεπιστημίου Γλώσσα, Πολιτισμός και Μέσα Μαζικής Επικοινωνίας. Κυρία Τσιτσανούδη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο Time for Europe και σας ευχαριστώ πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μου. Καλησπέρα σας κύριε Κουτσοχέρα, είναι πάρα πολύ μεγάλη η τιμή να συνομιλώ με έναν τόσο χαρισματικό νέο άνθρωπο και με μια ομάδα η οποία έχει δώσει εξαιρετικά δείγματα γραφής σε ό,τι αφορά την αναζήτηση και την ανησυχία σε θέματα που αφορούν τη δημοκρατία, τη γλώσσα, τα ανθρώπινα δικαιώματα και φυσικά τις κρίσεις οι οποίες επιμένουν να μας ταλαιπωρούν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, κυρία Τσιτσανούδη, από ένα ερώτημα που δεν έχει λάβει ακόμα απάντηση. Η γλώσσα χειραγωγείται ή χειραγωγεί? Και τα δύο. Η γλώσσα χειραγωγεί σίγουρα με την έννοια ότι επιστρατεύεται προκειμένου να διαμορφώσει καταστάσεις, να κανονίσει ζωές και συμπεριφορές.
επιστρατεύεται φυσικά πάντοτε από τον φυσικό χρήστη, από τον ομιλητή, από ένα κέντρο εξουσίας, από εστίες δύναμης και πλούτου. Άρα λοιπόν η γλώσσα είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο επικοινωνίας, ενημέρωσης, αλλά υπηρετεί και την ιδεολογική λειτουργία. Όταν αυτή η ιδεολογική λειτουργία επιβάλλεται με μία ένταση, μπορούμε να μιλήσουμε για την χειραγώγηση. Βέβαια, αυτό το οποίο παρατηρώ μελετώντας τα τελευταία χρόνια, τις αλλεπάλληλες κρίσεις, οι οποίες μας απασχολούν, θα μετρήσω 14 χρόνια για να μην πάω πιο πίσω. Τα τελευταία 14 χρόνια είμαστε αντιμέτωποι, κύριε Κουτσοχέρα, με την οικονομική και μνημονιακή κρίση ή με την τραπεζική, μπορεί κανείς να την ονομάσει όπως θέλει, με την προσφυγική κρίση, με την πανδημική κρίση, την πολεμική, την επισιτιστική, την ενεργειακή και βεβαίως την κλιματική, η οποία είναι εδώ και απειλεί για τα χειρότερα. Αυτό το οποίο παρατηρούμε σε αυτές τις κρίσεις είναι μία αλλαγή νοημάτων. Τι εννοώ όταν λέω ότι η γλώσσα και χειραγωγείται. Είναι μία αλλαγή νοημάτων πάνω στις ίδιες λέξεις. Δηλαδή, ενώ οι λέξεις παραμένουν οι ίδιες, φυσικά υπάρχει το φαινόμενο της γλωσσικής αλλαγής, της γλωσσικής μεταβολής, βεβαίως και οι λέξεις αλλάζουν περιεχόμενα, αλλά μέσα στις περιόδους των κρίσεων παρατηρούμε ότι αλλάζουν περιεχόμενα με ταχύτατο ρυθμό και προς μία συγκεκριμένη κατεύθυνση. Αν χρειαστεί θα δώσω και παραδείγματα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν παρατηρούμε ότι η γλώσσα έχει πολύ μεγάλη δύναμη και ιδιαίτερα σε περιόδους κρίσης. Πέρα όμως από τις υπαρκτές κρίσεις που τις γνωρίζουμε ήδη, μπορεί μια κρίση να κατασκευαστεί ή και να λάβει νέες διαστάσεις μέσα από τη γλώσσα? Βεβαίως. Βεβαίως είναι όπως ακριβώς το λέτε, κύριε Κουτσοχέρα. Η γλώσσα μπορεί, χρησιμοποιούμενη, να κατασκευάσει όχι μόνο την συνένεση των πολιτών απέναντι, για παράδειγμα, σε πολύ σκληρά μέτρα, όπως συνέβη με την περίπτωση της πανδημίας, που μέσω της γλώσσας πιστήκαμε και μείναμε στα σπίτια μας κλεισμένοι. Αυτό ήταν ένα φαινόμενο ασύλληπτο, αλλά επίσης και σε άλλες περιόδους η γλώσσα επιστρατεύεται ώστε να κατασκευάσει, να μεγαλοποιήσει, να δραματοποιήσει. Συχνά στα κείμενά μου με απασχολεί το φαινόμενο της υπερβολής και της δραματοποίησης του λόγου. Ο λόγος φτάνει ορισμένες φορές στα όρια του. Θα πω ένα παράδειγμα. Πόσες φορές διαβάζουμε στον τύπο τη λέξη σοκ? Η λέξη σοκ έχει παραχρησιμοποιηθεί σε σημείο τέτοιο που τα αντανακλαστικά μας πια στη λέξη σοκ να είναι αδυνατισμένα. Το περιεχόμενο έχει ξεθοριάσει και όταν, εύχομαι να μην χρειαστεί, αλλά δυστυχώς χρειάζεται, όταν πραγματικά είμαστε αντιμέτωποι με ένα φαινόμενο σοκαριστικό και ξαναχρησιμοποιηθεί η λέξη σοκ, φοβάμαι ότι δεν θα μας συγκινήσει. Εκτός κι αν μια αντικειμενική πραγματικότητα μας συγκινεί. Άρα, όταν υπερβάλλουμε με συστηματικότητα και με μία επιμονή, έχουμε τον κίνδυνο απέναντί μας τα νοήματα να αδυνατίζουν, τα περιεχόμενα να αδυνατίζουν, τα φορτία να αδυνατίζουν και έτσι τα αντανακλαστικά μας πιθανόν και να αναισθητοποιούνται. Θα φέρω πάλι ένα παράδειγμα στο τραπέζι από την περίοδο της πανδημίας. Ισχυρές οι συστάσεις της κυβέρνησης προς τους πολίτες να σεβαστούν τα περιοριστικά μέτρα. Αναρωτιέμαι γιατί θα έπρεπε να είναι ισχυρές οι συστάσεις και να μην είναι συστάσεις. Απλώς συστάσεις. Μα έχουμε καταναλώσει τόση βία στον λόγο, τέτοια υπερβολή στον λόγο, που αντιδρούμε μόνο σε συναγερμικά τοπία, σε συναγερμικές καταστάσεις. Μόνο στο alert αρχίζουμε και λέμε, μα τι συμβαίνει εδώ. Αρχίζουμε και τσιμπάμε, όπως λέμε. Άρα χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή στο πώς χρησιμοποιούμε τις λέξεις. Έχουμε, νομίζω, απολέσει τον σεβασμό μας αρκετές φορές απέναντι σε μια λέξη. Την υπερχρησιμοποιούμε και έτσι είδαμε και το παράδειγμα, για να επανέλθω στο προηγούμενο που έλεγα με το σοκ, είδαμε το παράδειγμα η λέξη σοκ να μην φτάνει και να βλέπουμε, ας πούμε, λέξεις όπως υπερσοκ, καρασόκ. Δεν ξέρω πού θα φτάσει, αν πρέπει να γίνει και υπερκαρασόκ, για να πιστούμε ότι κάτι σοβαρό συμβαίνει δίπλα μας.
Παραμένοντας στο περιεχόμενο και τη μορφή των λέξεων, ας πάμε στις διάφορες κρίσεις που κατέκλυσαν τη ζωή μας τις προηγούμενες δεκαετίες. Τι είδους λεξιλόγιο παρατηρήσαμε να εμφανίζεται στην εκάστοτε κρίση που βίωσε η Ελλάδα? Ας ξεκινήσουμε από την εποχή των μνημονίων. Τι παρατηρούμε σε εκείνη την περίπτωση? Θα έλεγα, κύριε Κουτσοχέρα, ότι παρατηρούμε τη χρήση μιας γλώσσας που εγώ την ονόμασα φοβογλώσσα. Καταρχήν, μέσω του φόβου μπορούν να κυβερνηθούν ευκολότερα οι άνθρωποι. Ο φόβος είναι ένα μέσο εξουσιασμού. Στα μνημόνια υπήρχε μια συστηματική χρήση της φοβογλώσσας, που χαρακτηρίζεται από στοιχεία εξουσιαστικού βέβαια λόγου, ο οποίος επιβάλλει ή επιχειρεί να επιβάλλει στον αποδέκτη τη σιωπή. Και αυτό που με εντυπωσίασε ήταν το φαινόμενο το οποίο αποκάλεσα η αρρωστοποίηση του αποδέκτη. Δηλαδή, το χρέος παρομοιάστηκε συστηματικά με μια ασθένεια, ο δανειστής με έναν γιατρό, τα μέτρα, αυτά τα φαρμακερά μέτρα με ένα φαρμάκι, και βεβαίως οι υπερχρεωμένοι ή υποτιθέμενα υπερχρεωμένοι πολίτες παρομοιάστηκαν με ασθενείς. Και μου έκανε εντύπωση αυτό το σχήμα. Γιατί υπήρχε αυτή η αναγωγή? Θα φέρω κι άλλο παράδειγμα στο τραπέζι μας. Την περίπτωση του δικτάτορα Γεωργίου Παπαδόπουλου, ο οποίος έλεγε «Ασθενή να έχουμε, εις τον γύψον τον βάλαμε». Και εκεί υπήρχε αρρωστοποίηση για να εξυπηρετηθεί η επιβολή, ο φασισμός και όλα αυτά. Αναρωτήθηκα λοιπόν, γιατί και μέσα στα μνημόνια μας εμφάνισαν ως ασθενείς και ως αρρώστους σε πάρα πολλά δημοσιεύματα, τόσο στον πολιτικό όσο και στο δημοσιογραφικό λόγο. Η απάντηση που έδωσα ήταν ότι δύσκολα κανείς αμφισβητεί το γιατρό του, άρα αν μας πείσουν ότι το χρέος είναι μιας μορφής ασθένεια, πρέπει να υπακούσουμε στις εντολές των γιατρών, δηλαδή των δανειστών, και όχι απλά να υπακούσουμε, να μην διανοηθούμε να τους αμφισβητήσουμε. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ο γιατρός γνωρίζει τα φάρμακά σας. Ακόμη και αν τα φάρμακά σας είναι πολύ πικρά, οφείλετε να τα πάρετε. Γιατί αν δεν τα πάρετε, εσείς θα φταίτε που θα έχετε αρρωστήσει ή και πεθάνει, και μάλιστα με ξαφνικό θάνατο. Άπειρα αυτά τα παραδείγματα, κύριε Κουτσοχέρα, μέσα στο μνημόνιο, και βεβαίως πολύ εντυπωσιακά. Κατά την προηγούμενη δεκαετία όμως, πέρα από τα μνημόνια, είχαμε και την προσφυγική κρίση. Σε εκείνη την περίπτωση, που ενδέχεται να υπήρχαν και κάποια ρατσιστικά σχόλια, τι παρατηρούμε? Ένα έντονο πολεμικό λεξιλόγιο. Και πάλι πολύ μεγάλη ένταση στο λόγο είναι χαρακτηριστική. Τα παραδείγματα και εδώ είναι πολλά. Το φαινόμενο των προσφύγων παρομοιάζεται συχνά με ακραίο καιρικό φαινόμενο, τσουνάμι πρόσφυγες, κύματα προσφύγων, παλήρια προσφύγων. Έχουμε επίσης παραδείγματα που έχουν να κάνουν με την έκρηξη, με την ασφυξία, και γενικότερα ο μεταφορικός λόγος χρησιμοποιείται σε αυτές τις περιπτώσεις για να αποδώσει πιο έντονα καταστάσεις και πράγματα. Και βεβαίως αυτός ο λόγος της υπερβολής, ο εκρηκτικός λόγος, ο πολεμικός λόγος, θα λέγαμε ότι χαρακτηρίζει περισσότερο τον τύπο και τη δημόσια σφαίρα των περιοχών που ομολογουμένως δέχονται και τον μεγαλύτερο αριθμό των προσφύγων. Όσο απομακρυνόμαστε, μπαίνουν και άλλες παράμετροι, όπως τα ιδεολογικά στοιχεία, και όσο φεύγουμε από το επίκεντρο του σεισμού, να χρησιμοποιήσω και εγώ εδώ μία μεταφορά, ο λόγος, κατά τη δική μου εκτίμηση, αποθερμαίνεται σχετικά. Αλλά το πολεμικό λεξιλόγιο ήταν εκεί για να απεικονίσει καταστάσεις και να κατασκευάσει μια σειρά από άλλες καταστάσεις. Φτάνουμε λοιπόν στη σύγχρονη εποχή και μετά από την οικονομική κρίση, μετά από την προσφυγική κρίση, έρχεται και μια πανδημία. Και μάλιστα μια πανδημία που είχε πολύ έντονο επικοινωνιακό παρασκήνιο. Τι παρατηρούμε λοιπόν στο λεξιλόγιο αυτής της δίχρονης υγειονομικής κρίσης του κορονοϊού?
πάρα πολλά. Σπαρταριστό ερευνητικό υλικό κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Εδώ θα έλεγα ότι ο λόγος είναι διχοτομικός. Όπως βέβαια διχοτομικό λόγο είχαμε και με την προσφυγική κρίση. Ενώ στην προσφυγική κρίση είμαστε εμείς και οι άλλοι, εμείς και οι ξένοι, εμείς και οι εισβολείς. Στην περίοδο της πανδημίας είναι οι εμβολιασμένοι και οι ανεμβολίαστοι. Οι λογικοί και οι τρελοί. Οι ανεύθυνοι νέοι, οι ευάλωτοι ηλικιωμένοι. Οι μπολιασμένοι, οι ψεκασμένοι. Είδαμε δηλαδή πάρα πολλές διαιρέσεις που προφανώς δεν διευκόλυναν καθόλου την κατάσταση σε μια εποχή που κυριαρχούσε πραγματικά ο φόβος και ο τρόμος. Μάλιστα, όταν γράφαμε τη φοβογλώσσα, το βιβλίο που έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Καστανιώτη, με τον κύριο Νικόλα Πρεβελάκη, λέκτορα κοινωνικών επιστημών στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ, επειδή ακριβώς τα αναδεικνύαμε αυτά τα θέματα, πρότεινα στον κύριο Πρεβελάκη, λέω, Νικόλα, θα μας θεωρήσουν αντιεμβολιαστές, επειδή ακριβώς τα θίγουμε όλα αυτά. Ήταν τόσο πολλωμένο το κλίμα. Οτιδήποτε έλεγες ενάντια σε αυτό το οποίο κυριαρχούσε, έπρεπε να κάνεις τα εμβόλια, έπρεπε να μείνεις στο σπίτι σου, δεν έπρεπε να διανοηθείς και εδώ να αμφισβητήσεις σε καμία περίπτωση τίποτε, όχι ότι δεν υπήρχε και αντικειμενικός λόγος. Έτσι. Από την άλλη όμως υπήρχε μια σαφής επιβολή. Φοβήθηκα λοιπόν, πιστέψτε με, ότι αν όλα αυτά τα αναδείξουμε, θα θεωρηθούμε ψεκασμένοι. Και πρότεινα στον κύριο Πρεβελάκη, μήπως να γράψουμε στην εισαγωγή, αν είναι δυνατό, και το κάναμε, στην εισαγωγή, στον πρόλογο νομίζω το κάναμε, του βιβλίου να γράψουμε ότι έχουμε κάνει τα εμβόλια μας. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα δούμε και αυτά τα οποία συμβαίνουν. Εγώ έχω κάνει 5 δόσεις, για παράδειγμα. Και θα παρατηρήσει κανείς ότι στον πρόλογο, νομίζω, του βιβλίου, αν όχι στην εισαγωγή, δεν το θυμάμαι τώρα, γράφουμε το εξής. Οι 2 συγγραφείς παρακολούθησαν κανονικά το εμβολιαστικό πρόγραμμα. Αλλά οφείλουμε να θίξουμε και τις παθογένειες οι οποίες χαρακτήρισαν το λόγο της πανδημίας. Λόγος του κατακαιρματισμού, λόγος των διαιρέσεων, μία απόλυση, μία υπερβολή. Δηλαδή, η χαμένη ηρεμία που βρισκόταν σε όλο αυτό, πουθενά. Μέσα από τα ευρήματά σας καθ' όλη τη διάρκεια των ερευνών, διαπιστώνετε πως εμείς, ως πολίτες, είμαστε παραδομένοι στις κρίσεις και τις καταστάσεις που μας κατακλείζουν. Η νέα γενιά είναι πάρα πολύ, θα έλεγα, καλλιεργημένη και πάρα πολύ εξοικειωμένη με τα φαινόμενα του εξουσιαστικού λόγου και έχω την ελπίδα, θέλω να την κάνω και πεποίθηση αυτή την ελπίδα, ότι δεν καταναλώνει άκρητα όλα όσα εκπέμπονται από τα κέντρα εξουσίας. Νομίζω ότι η δουλειά που έχει γίνει τα προηγούμενα χρόνια στα ελληνικά πανεπιστήμια, για να μιλήσω για τη χώρα μας, σε σχέση με τον κριτικό γραμματισμό, έχει αποδώσει. Κύριε Κοτσαχέρα, νομίζω ότι ένα από τα μεγαλύτερα ίσως προβλήματα ή κινδύνους, κρυμμένους βέβαια κινδύνους, είναι η φυσικοποίηση. Το να θεωρήσουμε κάτι ότι είναι όπως λέγεται και αυτό είναι μία χαρά. Τι εννοώ. Παλιά οι γονείς μου λέγανε είναι έτσι, το είπε και η τηλεόραση, το έγραψε και η εφημερίδα. Σήμερα δεν το λέμε πια αυτό, ότι είναι έτσι επειδή το έγραψε και η εφημερίδα. Είμαστε πολύ υποψιασμένοι, εγώ θέλω να είμαστε και καχύποπτοι. Δεν ανεβάζω τους τόνους εδώ με διάθεση να τρομοκρατήσω, γιατί η επιστήμη που υπηρετώ δεν συνδέεται με την τρομολογία και την καταστροφολογία. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι οφείλουμε κάθε φορά να ξύνουμε την αγαθή επιφάνεια και να αναρωτιόμαστε τίνος τα συμφέροντα εξυπηρετούνται από τη μία ή την άλλη λεκτική φόρμα. Και επειδή σας χρωστώ και ένα ακόμη παράδειγμα από την πρώτη μου τοποθέτηση, είδαμε για παράδειγμα τη λέξη πειθό μέσα στην πανδημία. Η λέξη πειθό μέχρι το βράδυ μιας Πέμπτης σήμαινε διαλέγομαι με τον συνομιλητή μου και προσπαθώ να επιφέρω ή να πετύχω τη μεταστροφή της γνώμης του μέσα από το διάλογο. Αυτό σημαίνει
η λέξη πειθό, αν ψάξουμε στα λεξικά. Γιατί αναγκάστηκα να το ανοίξω το λεξικό και εγώ να θυμηθώ τι είναι ακριβώς η πειθό. Είναι ο διάλογος με σκοπό τη μεταστροφή της γνώμης κάποιου. Ωραία, ωραία. Όμως, είδαμε για παράδειγμα τα μέτρα πειθό, ένα πρόγραμμα πειθό, για να πιστούν, υποτίθεται, οι πολίτες να κάνουν το εμβόλιο και να φορούν τη μάσκα και όλα αυτά τα οποία έτσι βιώσαμε. Τα μέτρα όμως αυτά περιελάμβαναν και μέτρα υποχρεωτικότητας. Δηλαδή, όποιος δεν έστελνε όποιος έστελνε το παιδί του στο σχολείο χωρίς να είναι εμβολιασμένο, χωρίς να φοράει τη μάσκα, κινδύνευε, για παράδειγμα, με δίωξη. Αυτό δεν είναι. Αυτό το μέτρο έμπαινε μέσα στο πρόγραμμα της πειθούς. Αυτό είναι υποχρεωτικότητα. Άρα κάτω από το χαλί της πειθούς υπήρχε η υποχρεωτικότητα. Εδώ μιλάμε για μια αλλαγή περιεχομένου. Για να μην πιάσω τη λέξη κανονικότητα και πώς τελικώς, πόσα πράγματα χώρεσαν στο σακί της κανονικότητας. Αυτό το οποίο λέω χαρακτηριστικά είναι ότι το βράδυ μιας Πέμπτης μία λέξη είχε ένα συγκεκριμένο περιεχόμενο και το πρωί της Παρασκευής είχε ένα άλλο περιεχόμενο, το οποίο δεν είχε έλθει όμως ως αποτέλεσμα της συγκατάθεσης της κοινωνίας, της ζήμωσης, γιατί φυσικά οι λέξεις αλλάζουν σημασίες. Αλλά αυτό γίνεται με μια σχετικώς αργή διαδικασία. Η κοινωνία, οι διαπάλοι, οι φυσικοί ομιλητές αποφασίζουν πώς πραγματικά μέσα στον χρόνο μια ηχητική μορφή θα έχει αλλάξει περιεχόμενο. Η ίδια δηλαδή η λέξη, αλλά άλλη η έννοιά της. Εδώ μιλάμε για επιβολή από πάνω προς τα κάτω ενός νέου περιεχομένου που οφείλουμε, για να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε, να το καταλάβουμε. Αυτά είναι φαινόμενα φυσικά που μας απασχολούν, έχουν έντονο ενδιαφέρον και η δική μας η θέση δεν είναι παρά να τα αναδεικνύουμε. Θεωρείτε λοιπόν πως η γλώσσα, όπως διαμορφώνεται, έχει τη δυνατότητα να φυλακίζει τη σωστή δημοκρατική διακυβέρνηση, δηλαδή την πρέπουσα σχέση ανάμεσα στους εξουσιαστές και στους εξουσιαζόμενους? Τι όμορφο ερώτημα. Η γλώσσα, όπως και η δημοκρατία, δεν έχει αδιέξοδα, θα πω τώρα. Όχι, η γλώσσα δεν μπορεί να μας φυλακίσει. Αυτό που μπορεί να μας φυλακίσει είναι η αμεριμνησία μας και, αν θέλετε, το να μην είμαστε εξοπλισμένοι με κριτικές δεξιότητες. Δηλαδή, το να φυσικοποιούμε και να πιστεύουμε οτιδήποτε έρχεται χωρίς να το φιλτράρουμε και χωρίς να το αποσυναρμολογούμε. Όπως ένα παιδί παίρνει ένα παιχνίδι και το πρώτο το οποίο κάνει είναι να δει πώς είναι φτιαγμένο. Ξέρεις, το χαλάει κιόλας τις πρώτες μέρες. Άρα ζητείται η αποσυναρμολόγηση των δημόσιων λόγων με κριτική ματιά. Ξαναλέω ότι έχει γίνει πολύ σοβαρή δουλειά και συνεχίζεται να γίνεται δουλειά. Η γλώσσα βέβαια μας υπηρετεί. Η γλώσσα είναι ένας κώδικας εξαιρετικά σημαντικός. Είναι ένα σύστημα το οποίο έρχεται από τους ανθρώπους που είναι ατελείς. Είμαστε ατελείς ως οργανισμοί. Άρα και το σύστημά μας θα είναι ως ένα βαθμό ατελές. Όταν επιφορτίζεται η γλώσσα με συγκεκριμένες βλέψεις και επιστρατεύεται για να υπηρετήσει αυτές τις βλέψεις, από εκεί και πέρα ευθύνη δεν έχει μόνο ο πομπός. Ευθύνη έχει και ο αποδέκτης. Δεν νομίζω ότι πρέπει να πετροβολούμε μόνο τους ανθρώπους οι οποίοι στέλνουν συγκεκριμένα μηνύματα. Και εμείς που ακούμε, οφείλουμε να είμαστε πολύ όριμοι, πολύ δομημένοι, πολύ υποψιασμένοι ή καχύποπτοι για να αντιληφθούμε τι είναι αυτό που πραγματικά υπηρετείται κάθε φορά. Και αυτές οι δεξιότητες δεν είναι τυραννικές, δηλαδή δεν είναι κάτι το τρομερό να τις έχουμε. Εάν πραγματικά τις αποκτήσεις, θα έλεγα ότι με έναν αβίαστο τρόπο στη συνέχεια κάνεις την κριτική σου, αλλά δεν φτάνει μόνο η κριτική εδώ. Γιατί μπορούμε να πούμε ότι έχουμε, ας πούμε, χονδρικά θα μιλήσω τώρα, τρεις κατηγορίες ακροατών. Έχουμε τον καλό κακαθό ακροατή που ακούει σιωπηλός, ήσυχος, δεν αντιδρά. Έχουμε τον κριτικό αναγνώστη, ακροατή, τηλεθεατή, που έχει μια κριτική άποψη, πολύ ωραία. Μας φτάνει όμως αυτό. Πάμε σε μια τρίτη κατηγορία, στον ενεργό παίκτη της επικοινωνίας, στον δρόντα ακροατή, σε αυτόν ο οποίος δεν θα καθίσει ήσυχα, αλλά θα έχει την πεποίθηση ότι μπορεί πραγματικά, είτε ως μονάδα είτε ως συλλογικότητα, να επιφέρει κάποιες αλλαγές.
Νομίζω ότι εκεί πρέπει επίσης να δουλέψουμε, να δημιουργήσουμε την πεποίθηση, ειδικά στη νέα γενιά, ότι μπορεί και από αυτή περιμένουμε να επιφέρει τις αλλαγές, ξεκινώντας κάθε φορά ο καθένας μας από τον μικρό κοσμό του. Θα ξεκινήσουμε εκεί να δουλεύουμε και να μην μένουμε παθητικοί. Νομίζω ότι αυτό είναι το βασικότερο. Αναφέρατε προηγουμένως ότι εμείς οι άνθρωποι είμαστε ατελείς. Ενδεχομένως λοιπόν και η γλώσσα ως ένα ανθρώπινο κατασκεύασμα μπορεί να είναι ατελές. Μήπως η γλώσσα ασθμενεί πλέον να περιγράψει την πραγματικότητα που βιώνουμε, όλα όσα συμβαίνουν γύρω μας? Το έχω σημειώσει ότι ασθμένοντας η γλώσσα προσπαθεί να μας καλύψει και να μεταφέρει, να απεικονίσει τα συναισθήματα, τα βιώματα, τις εμπειρίες. Μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή η γλώσσα δέχεται και σοβαρές πιέσεις πρώτα απ' όλα από την εικόνα, από την τεχνολογία, από τις ταχύτητες, τις τυραννικές ταχύτητες μέσα στις οποίες εργαζόμαστε όλοι, αλλά ωστόσο παραμένει το κορυφαίο εργαλείο. Και είναι ευθύνη κάθε ενός από εμάς να διεκδικούμε τη γλώσσα μας και να διεκδικούμε διαρκώς και αέναως την κατάκτησή της. Ποτέ κανείς, και εγώ τώρα που σας μιλάω δεν είμαι καθόλου ικανοποιημένη ότι έχω πραγματικά χρησιμοποιήσει όλο εκείνο το υπέροχο υλικό το οποίο έχω στη διάθεσή μου για να μεταφέρω τις σκέψεις μου και τις ιδέες μου. Η γλώσσα είναι, θα έλεγα, το μεγάλο μας καταφύγιο και η ανοιχτή εκείνη λεωφόρος την οποία μπορούμε να βαδίζουμε για να μπορούμε να εκφραστούμε και να επικοινωνήσουμε και να αλληλεπιδράσουμε με τους ανθρώπους. Βέβαια, έχω πει και κάτι άλλο, ότι το να γράφεις πια για τη γλώσσα είναι επίσης κάτι αρκετά δύσκολο, με την έννοια ότι θα κάνω μια παρομοίωση, είναι σαν να προσπαθείς να στρώσεις ένα τραπεζομάντιλο, ενώ γύρω σου φυσούν θυελλώδεις άνεμοι. Έτσι ένιωσα στο τελευταίο βιβλίο, στη Φοβογλώσσα, όταν κλήθηκα με τον συνάδελφο τον Νικόλα τον Πρεβελάκη να ασχοληθούμε με τη γλώσσα του φόβου. Και θα σας πω και κάτι, έτσι θα το μοιραστώ μαζί σας, το λέω για πρώτη φορά, και τώρα είμαστε σιγά σιγά μπροστά σε μια καινούρια εκδοτική προσπάθεια που έχουμε στα σκαριά, να μιλήσουμε για τη γλώσσα της εμπιστοσύνης. Πώς η γλώσσα χρησιμοποιείται για να κατασκευαστεί η εμπιστοσύνη, να στηριχθεί η εμπιστοσύνη και βεβαίως να διατηρηθεί η εμπιστοσύνη. Σε μια εποχή που τη χάνουμε συχνά την εμπιστοσύνη μας, όχι μόνο στις ανθρώπινες σχέσεις, αλλά απέναντι στις εξουσίες, στα οικονομικά κέντρα, στα τηλεοπτικό-εκδοτικά κέντρα και φυσικά σε επίπεδο κοινωνικών σχέσεων. Πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Προβαίνοντας τώρα και στο τελευταίο βιβλίο με τίτλο «Φοβογλώσσα» από τις εκδόσεις Καστανιώτη που συγγράψατε μαζί με τον Νίκο Πρεβελάκη, θα ήθελα να μου αποκαλύψετε λίγα πράγματα για τον φόβο. Η αλήθεια είναι ότι αλλεπάλληλα κύματα φόβου συνοδεύουν τις διάφορες κρίσεις που βιώνουμε. Τι είναι ο φόβος να γίνει αναπόσπαστο μέρος του δημόσιου λόγου εξαιτίας της συστηματικής επαφής με αυτόν? Ναι, συμφωνώ μαζί σας, βεβαίως και εκείνη. Το είδαμε και στην πρόσφατη προεκλογική εκστρατεία. Θυμάμαι, μίλαγα με τον Νικόλα, ήταν στην Αμερική, και είπαμε, να, την έχουμε τη φοβόγλωσσα πάλι. Δήμητρες, κυβέρνηση ηττημένων. Είδαμε αρκετά στοιχεία της φοβογλώσσας. Φαίνεται ότι είναι προσφυλής τρόπος εξουσιασμού, αποτελεσματικός τρόπος εξουσιασμού, και ενώ ζούμε σε έναν αιώνα στον οποίο έχουμε τους λιγότερους λόγους, όπως γράφει και ο Νικόλας, να φοβόμαστε σε σχέση με προηγούμενους αιώνες, ετούτοις φαίνεται ο φόβος να είναι πιο δυνατός, πιο έντονος, πιο υπαρκτός. Και άμα καμιά φορά ξεχνάμε να φοβόμαστε, μας τον υπενθυμίζουν. Υπάρχει και ο υπενθυμισμένος φόβος. Μην ξεχνιέστε, μην χαλαρώνετε. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Και γράφει και κάποια πολύ όμορφα πράγματα ο Νικόλας στο βιβλίο. Θα τα περιγράψω πολύ λιτά, από το φόβο μήπως δεν το πω και σωστά, ότι υπήρχε μια πρόσφατη μελέτη, σύμφωνα με την οποία φοβόμαστε γιατί βαριόμαστε, είναι το ένα, πρέπει να το δούμε, και μια άλλη, σύμφωνα με την οποία ο φόβος είναι κάτι σαν στοιχείο, θυμίζει πάρα πολύ τον έρωτα. Δίνει μια ένταση, άρα μας απασχολεί και επομένως αρχίζουμε και εθιζόμαστε σε αυτό. Πρέπει να αναρωτηθούμε σε ποιο βαθμό όλα αυτά μπορούν να ισχύουν και σε ποιο βαθμό
Ο φόβος χρησιμοποιείται προκειμένου να κερδιθεί η συγκατάνευσή μας, η αποδοχή μας και η συνένεσή μας σε αυτά τα οποία γίνονται. Θα μου πείτε τώρα μόνο κατασκευή συνένεσης? Όχι. Κατασκευή επιβολής πια. Η συνένεση, δεν ξέρω πόσο μας τη ζητούν πάντα. Νομίζω ότι πάμε στην κατασκευή της επιβολής. Όσον αφορά τη φοβογλώσσα, ποια είναι τα χαρακτηριστικά της και κυρίως πώς στηρίζεται η συγκεκριμένη γλώσσα? Στηρίζεται στον δραματοποιημένο λόγο, όπως είπα και προηγουμένως, ένα λόγο εξουσιαστικό, ο οποίος θέλει να επιβάλλει τη σιωπή. Η σιωπή με την παθητικότητα βαδίζουν χέρι-χέρι. Έχει μια οριζόντια χρήση, και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό, και μια ελαστικότητα. Αλλάζουν συχνά τα περιεχόμενα με ταχύτητα, χωρίς, όπως είπαμε, να έχουμε συμφωνήσει όλοι μας. Το άλλο στοιχείο είναι ότι κάθε φορά αυτές οι αλλαγές των περιεχομένων δεν ξέρουμε πόσο θα κρατήσουν, ίσως μέχρι την επόμενη κρίση, όπου μπορούμε να δούμε μια άλλη αλλαγή. Βέβαια, το φαινόμενο δεν είναι τωρινό. Το φαινόμενο το συναντάμε, το αναφέρει και το σχολιάζει και ο Φουκυδίδης, οι αλλαγές των περιεχομένων των λέξεων, αλλά ωστόσο κάθε φορά παρατηρούμε να παίρνει διαφορετικές μορφές. Να μιλήσω με ένα ακόμη παράδειγμα, γιατί μου αρέσει να μιλώ με παραδείγματα. Όταν βλέπω πολύ όμορφες λέξεις να χρησιμοποιούνται, και πιστεύεις με υπάρχει ωραιότερη λέξη από τη φράση μνημόνιο συνεργασίας? Τι έκρυβε όμως από κάτω αυτό, Οι ωραιότερες λέξεις μπορεί να κρύβουν πραγματικά πολύ άσχημες καταστάσεις. Πρόσφατα, κύριε Κουτσοχέρα, είδα ακόμη και την έννοια του πληστηριασμού να αποδίδεται με μια πολύ κομψή και σικ φράση, ενεργός διαχείριση των κόκκινων δανείων. Ενεργός διαχείριση. Μα τι ωραία φράση είναι αυτή, για να κρύψει την έξωση από το σπίτι του ενός ανθρώπου. Η ελαστικοποίηση της εργασίας. Μα τι όμορφη φράση. Για να κρύψει αυτές τις απάνθρωπες συνθήκες, κάποιος να πληρώνεται για λίγες ώρες, να περιμένει να τον φωνάξουν. Και φυσικά πάρα πολλές λέξεις εδώ. Η εξυγίανση των επιχειρήσεων, που είναι οι απολύσεις, η μείωση του κόστους, το cost saving. Ακόμα, όταν είχε αλλάξει, θυμάμαι παλιά, εγώ στα δικά μου χρόνια, Υπουργείο Εργασίας. Το Υπουργείο Εργασίας έγινε Υπουργείο Απασχόλησης. Κανείς δεν απασχολήθηκε. Γιατί το Εργασίας έγινε Απασχόλησης? Και όμως γιατί τελείωνε η εργασία και ερχόταν η απασχόληση, η μερική απασχόληση? Θα μπορούσα να λέγεται Υπουργείο Ελαστικότητας. Τώρα βλέπετε, παίζω λίγο με τις λέξεις, αλλά θέλω να καταδείξω ότι πράγματα τα οποία επιβάλλονται από πάνω προς τα κάτω δεν πρέπει τόσο αμέρινα, τόσο φυσικά, τόσο, αν θέλετε, ανύποπτοι να μετέχουμε σε αυτό το παιχνίδι της δημόσιας επικοινωνίας στη δημόσια σφαίρα. Δεν μπορούμε να μετέχουμε ως αθώοι σε ένα περιβάλλον μη αθώων κειμένων ή ως εύπιστοι ακροατές. Εμείς μπορεί να θέλουμε να είμαστε αθώοι και καλά κάνουμε, αλλά δεν μπορεί να είμαστε εύπιστοι σε περιβάλλοντα μη αθώων κειμένων. Φτάνοντας στο τέλος της συζήτησής μας, θεωρείτε πως υπάρχει αντίδοτο στη φοβογλώσσα? Η απάντηση πάντα είναι ο άνθρωπος, για να πω ένα γνωστό μότο. Το μόνο αντίδοτο είναι η εκπαίδευση, το μόνο αντίδοτο είναι ο πολιτισμός, είναι το μεγάλο μας αποκούμπι, είναι η ανακάλυψη και η αποκάλυψη των τρόπων και των πρακτικών οι οποίες χρησιμοποιούνται προκειμένου να χειραγωγηθούμε. Και φυσικά παραμένω αισιόδοξη, διότι η επικοινωνία μου με τους νέους είναι ένα εξαιρετικό προνόμιο. Δεν υπάρχει ωραιότερη δουλειά από το να πηγαίνεις σε ένα αμφιθέατρο και να έχεις απέναντι 300 νέους ανθρώπους. Έχετε εσείς σκεφτεί κάποια άλλη ωραιότερη δουλειά? Εγώ όχι. Αλλά από την άλλη, ως δάσκαλος δεν μπορώ και να πηγαίνω να καταβάλω αυτά τα παιδιά. Οφείλω να προσφέρω τη μόρφωση την οποία εγώ έχω, να τα κινητοποιήσω και να είμαι αισιόδοξη απέναντί τους. Άρα είμαι καταδικασμένη αισιόδοξη, δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Και πολύ ελπιδοφόρο το γεγονός ότι οι νέοι μας διαβάζουν πολύ καλύτερα από ό,τι εμείς τα κείμενα.
και αντιλαμβάνονται πολλά περισσότερα από ό,τι η δική μου γενιά αντιλαμβανόταν. Και φυσικά έχουμε και τα εναλλακτικά και τα συμμετοχικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης που εύχομαι να τα χρησιμοποιούμε όχι μόνο για να ανεβάσουμε μια ωραία φωτογραφία στην παραλία, που και αυτό θα γίνει βεβαίως, αλλά και για να μεταφέρουμε και πληροφορίες για προγράμματα, για ακαδημαϊκές δράσεις, δηλαδή να χρησιμοποιούμε τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Εγώ το κάνω αυτό με το Facebook, για παράδειγμα, προκειμένου να προβάλλουμε δράσεις. Γιατί γίνονται πολύ όμορφα πράγματα αυτή την ώρα στην Ελλάδα, εκτός από τον τουρισμό, δεν είμαστε μόνο τουριστική χώρα. Γίνονται πολύ όμορφα πράγματα τα οποία δεν προβάλλονται. Αν δεν προβάλλονται πάντοτε από πάνω προς τα κάτω, θα τα προβάλλουμε εμείς από κάτω προς τα πάνω, μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, γιατί η αντίδραση δική μας ως μικρές εστίες δύναμης, μικρές αλλά πολλές εστίες δύναμης από κάτω προς τα πάνω, απέναντι στην εξουσία, και αυτό είναι μια σημαντική εξουσία από τη δική μας πλευρά. Και αν το πιστέψουμε, νομίζω ότι μάλλον δραστηριοποιούμεθα περισσότερο. Κυρία Τσιτσανούδη, ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά και τιμή να συνομιλήσω σήμερα μαζί σας για την φοβογλώσσα και το γλωσσικό ρεπερτόριο των διεθνολογικών κρίσεων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μένα ήταν και τιμή αλλά και προνόμιο, κύριε Κουτσοχέρα. Και αυτά τα προνόμια στεκόμαστε με μεγάλο θαυμασμό. Συνεχίστε τη δουλειά σας, κάνετε εξαιρετική δουλειά και περιμένουμε από εσάς να διορθώσετε, δεν είναι αυτό κλισέ, να διορθώσετε τις παθογένειες τις οποίες σας αφήνουμε. Και κάπου εδώ, το σημερινό επεισόδιο του Time for Europe έφτασε στο τέλος του και μας προβλημάτισε σχετικά με τον τρόπο με τον οποίο η γλώσσα χειραγωγείται και χειραγωγεί σε καιρούς κρίσης. Μείνετε συντονισμένοι μέχρι το επόμενο Time for Europe. Και μην ξεχνάτε, πάντοτε είναι ώρα για Ευρώπη.